28 Φεβρουαρίου 1991. Η λήξη του πολέμου του κόλπου. Με τον πόλεμο αυτό, οι Ηνωμένες Πολιτείες εδραίωσαν την παρουσία τους στον Περσικό κόλπο, επιβεβαίωσαν τον ηγετικό τους ρόλο στην παγκόσμια πολιτική σκηνή και ενίσχυσαν τους δεσμούς τους με τα μέλη της δυναστείας των Σαούντ. Οι ρίζες αυτής της σύραξης όμως ήταν παλαιότερες. Ήδη από το 1979, οπότε και ο Σαντάμ Χουσέιν ανήλθε στην εξουσία του Ιράκ, οι Ηνωμένες Πολιτείες αποφάσισαν να καταστήσουν μόνιμη την παρουσία τους στον Ινδικό ωκεανό. Έτσι, η Ουάσιγκτον ξεκίνησε μία σειρά επαφών με τις κυβερνήσεις της Κένιας, της Σομαλίας, του Ομάν και του Τζιμπουτί για την εκχώρηση άδειας χρήσης των λιμένων των χωρών αυτών. Το καλοκαίρι του 1980 η ένταση στις σχέσεις μεταξύ του Ιράν και του Ιράκ κορυφώθηκε, οδηγώντας στο ξέσπασμα ενός αιματηρού πολέμου που θα διαρκούσε 8 χρόνια. Οι Ηνωμένες Πολιτείες ενίσχυσαν παρασκηνιακά τον Σαντάμ καθ' όλη τη διάρκεια του πολέμου, ώστε να ανασχέσουν το σχετικό φονταμενταλιστικό Ιράν. Το 1988 ο Ιρανικο-Ιρακινός πόλεμος έληξε, καθώς την ίδια περίοδο ο ψυχρός πόλεμος έδειχνε ότι έφτανε στο τέλος του. Ταυτόχρονα ο Σαντάμ ξεκινούσε την προσπάθειά του να αναδειχθεί σε έναν νέο ηγέτη του αραβικού κόσμου. Πρώτος του στόχος θα ήταν το Κουβέιτ. Το Ιράκ ποτέ δεν είχε αναγνωρίσει το Κουβέιτ ως ανεξάρτητο κράτος από τη δημιουργία του το 1961, θεωρώντας το αναπόσπαστο τμήμα του. Μάλιστα, το 1973 και το 1983 είχαν σημειωθεί μικρής έκτασης επιθετικές ενέργειες των Ιρακινών σε βάρος του Κουβέιτ. Ο πόλεμος όμως του Ιράκ με το Ιράν είχε εξαντλήσει οικονομικά τη Βαγδάτη. Το 1989, μόνο τα χρέη του προς τις αραβικές χώρες ανέρχονταν στα 13 δισεκατομμύρια δολάρια. Έτσι, ο Σαντάμ αναζητούσε απελπισμένα έναν τρόπο για να βγει από το οικονομικό αδιέξοδο. Ως μοναδική λύση θα ήταν η εισβολή στο Κουβέιτ για να εκμεταλλευτεί τα πετρέλαια αυτού του κρατηδίου. Σαν αφορμή ο Σαντάμ κατηγόρησε την κυβέρνηση του Κουβέιτ ότι αντλούσε παράνομα πετρέλαιο από την πετρελαιοπηγή Αρ-Ρουμαϊλάχ που βρισκόταν κοντά στη Μεθόριο. Ακολούθως, την 1η Ιουλίου 1990 ο δικτάτορας του Ιράκ ανακοίνωσε πως το οπλοστάσιο του διέθετε χημικά όπλα σε μεγάλες ποσότητες. Συνάμα απείλησε το Ισραήλ με αφανισμό και κατηγόρησε τους υπόλοιπους Άραβες σαν προδότες, επειδή αυτοί άφησαν τους Ιρακινούς μόνους στον πόλεμο με το Ιράν. Επιπλέον, ο Σαντάμ κατηγόρησε τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και το Κουβέιτ σαν συνεργούς των Ηνωμένων Πολιτειών στην προσπάθεια των τελευταίων για μονοπόληση της πετρελαϊκής αγοράς. Στις 17 Ιουλίου του 1990 τα πρώτα Ιρακινά στρατεύματα κινήθηκαν προς τα σύνορα με το Κουβέιτ. Ο Σαντάμ απέτησε τη δανειοδότησή του από το βασιλέα του Κουβέιτ, αλλά η μόνη προσφορά που κέρδισε ήταν η εκχώρηση ενός μικρού και μακροπρόθεσμου δανείου. Τότε ο Ιρακινός δικτάτορας έγειρε θέμα εδαφικών διεκδικήσεων, απαιτώντας την κυριότητα των νησιών Ουαρμπάχ και Μπουντιγιάν, που βρίσκονται απέναντι από τη μικρή Ιρακινή ακτογραμμή. Η θαλάσσια αυτή περιοχή όμως ήταν ουσιαστικά κλειστή από την εποχή του πολέμου με το Ιράν, έχουσα καταστεί απρόσιτη λόγω του πλήθος βυθισμένων πλοίων, πολλά εκ των οποίων ήταν φορτωμένα με πυρομαχικά. Σημειωτέ ότι το Κουβέιτ ποτέ δεν είχε εκδηλώσει την πρόθεση να εμποδίσει ή να απαγορεύσει τη θαλάσσια επικοινωνία του Ιράκ με τον Περσικό κόλπο. Ακολούθησε μια αποτυχημένη πολιτική προσπάθεια εκτόνωσης της κρίσης με διαμεσολάβηση της Ουάσιγκτον. Έτσι, το ξημέρωμα της Δευτέρας Αυγούστου του 1990 οι πρώτες Ιρακινές μεραρχίες εισέβαλαν στο Κουβέιτ. Λίγες ώρες αργότερα, ο βασιλιάς του Κουβέιτ Αμίρ κατάφερε να διαφύγει στη γειτονική Σαουδική Αραβία, αλλά ο αδελφός του σκοτώθηκε μέσα στο παλάτι. Μέχρι το απόγευμα της ίδιας ημέρας, η κατάληψη της πόλης του Κουβέιτ είχε ολοκληρωθεί, ενώ το κρατήδιο ολόκληρο θα έπεφτε στον έλεγχο των Ιρακινών τις επόμενες 48 ώρες. Τότε τα Ιρακινά στρατεύματα εχμαλώτισαν περίπου 10.000 Αμερικανούς και Ευρωπαίους πολίτες που ζούσαν στο Κουβέιτ. Αυτοί θα χρησιμοποιούνταν σαν ανθρώπινη ασπίδα για την προστασία των πόλεων από τους επικείμενους συμμαχικούς βομβαρδισμούς. Ακολούθως, τα Ιρακινά στρατεύματα άρχισαν να συγκεντρώνονται στα σύνορα με τη Σαουδική Αραβία. Ταυτόχρονα, ο Σαντάμ ξεκίνησε μια προπαγανδιστική εκστρατεία, παρουσιάζοντας τον εαυτό του σαν το μοναδικό Άραβα ηγέτη που μαχόταν εναντίον του αμερικανικού ιμπεριαλισμού. Στην προσπάθεια του αυτή, ο Σαντάμ προσπάθησε να εμπλέξει και το Ισραήλ, ούτως ώστε η σύραξη να αποκτήσει το χαρακτήρα ενός Αραβο-Ισραηλινού πολέμου. Μάλιστα το καθεστώς της Βαγδάτης δεν δίστασε να βομβαρδίσει και Ισραηλινές πόλεις.
Ο βασιλιάς της Σαουδικής Αραβίας ζήτησε τη βοήθεια των Ηνωμένων Πολιτειών και το Συμβούλιο Ασφαλείας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών εξέδωσε ένα ομόφωνο ψήφισμα για την άμεση αποχώρηση των Ιρακινών στρατευμάτων από το Κουβέιτ. Ο Σαντάμ αρνήθηκε επιδεικτικά να εφαρμόσει το ψήφισμα. Μία ώρα μετά από την έναρξη της επίθεσης της Δευτέρας Αυγούστου, το αμερικανικό αεροπλανοφόρο Independence διατάχθηκε να κατευθυνθεί από τον Ινδικό ωκεανό προς το Ομάν. Παρομοίως, το αεροπλανοφόρο Eisenhower κατευθύνθηκε από την Ανατολική Μεσόγειο προς την Ερυθρά Θάλασσα. Συνάμα, η Βρετανίδα Πρωθυπουργός Μάργαρετ Θάτσερ ανακοίνωσε την άμεση εμπλοκή του Ηνωμένου Βασιλείου στον πόλεμο. Επίσης, η γαλλική κυβέρνηση απέστειλε 3 φρεγάτες της στον Περσικό κόλπο, με τη διαφορά ότι οι γαλλικές χερσαίες δυνάμεις που θα αναπτύσσονταν στην περιοχή δεν θα υπάγονταν στην πολυεθνική διοίκηση. Οι δε κυβερνήσεις της Γερμανίας, της Ισπανίας και της Ιταλίας έδωσαν την άδεια στους Αμερικάνους να χρησιμοποιήσουν τις βάσεις τους. Ομοίως ενήργησε και η Ελλάδα. Επιπλέον, όλες οι παραπάνω χώρες, καθώς και η Αργεντινή, η Νορβηγία και η Ολλανδία ενίσχυσαν τη συμμαχία με έμψυχο δυναμικό και πολεμοφόδια. Τότε, για πρώτη φορά μετά από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, δόθηκε η άδεια σε γερμανικές στρατιωτικές δυνάμεις να βγουν εκτός των συνόρων της χώρας. Επρόκειτο για 60 ειδικά οχήματα ραδιοβιολογικής και χημικής επιτήρησης. Στις 10 Αυγούστου και η κυβέρνηση του Καναδά αποφάσισε τη συμμετοχή της χώρας στις πολεμικές επιχειρήσεις, αποστέλλοντας 5 πολεμικά σκάφη. Στο πλαίσιο των οικονομικών μέτρων σε βάρος του Ιράκ, η Τουρκία έκλεισε το πετρελαϊκό αγωγό Ιράκ Τσεϊχάν, από τον οποίο διοχετευόταν το 50% της εξαγόμενης ποσότητας του Ιρακινού πετρελαίου. Επιπλέον, τουρκικά στρατεύματα δύναμης 500.000 ανδρών αναπτύχθηκαν στα σύνορα με το Ιράκ, αναγκάζοντας το Σαντάμ να διατηρεί ένα μεγάλο μέρος του στρατού του στα βόρεια σύνορά του. Επιπλέον, η κυβέρνηση της Άγκυρας επέτρεψε τη χρήση των εδαφών της από τα αμερικανικά στρατεύματα. Όσον αφορά τις χώρες του πρώην Ανατολικού Μπλοκ, οι περισσότερες εξ αυτών είχαν δανείσει τεράστια χρηματικά ποσά στο καθεστώς του Ιράκ κατά το παρελθόν. Ο επικεφαλής της Σοβιετικής Ένωσης Μιχαήλ Γκορμπατσόφ δεν ενίσχυσε στρατιωτικά ή οικονομικά τους δυτικούς συμμάχους, αλλά πολιτικά η στάση του επηρέασε θετικά τις ομόφωνες αποφάσεις του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Παρομοίως έπραξαν και τα μέλη του Συμφώνου της Βαρσοβίας. Επίσης, η Ρουμανία, η Βουλγαρία, η Πολωνία, η Ουγγαρία και η Τσεχοσλοβακία διέθεσαν στη συμμαχία μη μάχημες στρατιωτικές μονάδες και ανθρωπιστική βοήθεια. Από τις χώρες της Άπο Ανατολής, η Ιαπωνία διέθεσε εμπορικά αεροσκάφη και πλοία. Η Κίνα καταδίκασε την επίθεση του Ιράκ στο Κουβέιτ, αλλά και διαφώνησε με τη διενέργεια των στρατιωτικών επιχειρήσεων υπό την ηγεσία της Βορειοατλαντικής Συμμαχίας, δηλαδή ουσιαστικά των Ηνωμένων Πολιτειών, υποστηρίζοντας ότι αυτές θα έπρεπε να τεθούν υπό τις εντολές του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Τέλος, οι κυβερνήσεις της Αυστραλίας, της Νέας Ζηλανδίας και των Φιλιππίνων ενίσχυσαν τη συμμαχική δύναμη με πολεμικά σκάφη και αεροπλάνα. Σχετικά με τις υπόλοιπες χώρες του λεγόμενου μουσουλμανικού τόξου, η Αίγυπτος φιλοξένησε το μεγαλύτερο μέρος των προσφύγων και των εξόριστων από το Κουβέιτ. Η Συρία και το Μαρόκο βοήθησαν στρατιωτικά τη Σαουδική Αραβία. Η Αλγερία, η Μαυριτανία, η Τινησία και η Λιβύη κράτησαν ουδέτερη στάση. Επισήμως και το Ιράν κράτησε ουδέτερη στάση, αλλά υπάρχουν ισχυρές ενδείξεις για διεξαγωγή λαθρεμπορίου όπλων μεταξύ των δύο πρώην εχθρών. Η Ιορδανία συνέχισε τις εμπορικές συναλλαγές με το Ιράκ, με αντάλλαγμα τη φθηνότερη αγορά πετρελαίου. Το Σουδάν, η Ιεμένη και η Παλαιστινιακή Αρχή με επικεφαλής τον Γιασέρ Αραφάτ τάχθηκαν στο πλευρό του Ιράκ. Τις ημέρες εκείνες 7.000 Ιρακινά άρματα μάχης και 500.000 στρατιώτες βρίσκονταν στο Κουβέιτ. Η πολεμική αεροπορία του Ιράκ αριθμούσε περίπου 700 μαχητικά αεροσκάφη, εκ των οποίων τα περισσότερα ήταν γαλλικής και ρωσικής προέλευσης παλαιάς τεχνολογίας. Γενικότερα, τότε ο στρατός του Ιράκ θεωρούνταν ως ο τέταρτος μεγαλύτερος του κόσμου. Το πρώτιστο μέλημα της Ουάσιγκτον ήταν η προστασία της Σαουδικής Αραβίας από ενδεχόμενη Ιρακινή επίθεση. Το σχέδιο αυτό ονομάστηκε Ασπίδα της Ερήμου. Το σχέδιο εκδίωξης των Ιρακινών από το Κουβέιτ ονομάστηκε Καταιγίδα της Ερήμου. Στις 17 Ιανουαρίου εξέπνε το τελεσίγραφο του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών προς το Σαντάμ, οπότε και τότε ξεκίνησε η στρατιωτική επιχείρηση των συμμάχων. Στον πόλεμο αυτόν, η Αμερικανική πολεμική βιομηχανία δοκίμασε στην πράξη νέας τεχνολογίας οπλικά συστήματα και τακτικές. Οι πρώτοι πύραυλοι συμβατικών κεφαλών εκτοξεύτηκαν από στρατιωτική βάση της Λουιζιάννα των Ηνωμένων Πολιτειών.
Τις επόμενες ημέρες πλήθος προκηρύξεων κατέκλυσαν από αέρος στις Ιρακινές γραμμές, καλώντας τους στρατιώτες να αυτομολύσουν για να γλιτώσουν τη ζωή τους. Έτσι, ο Σαντάμ, για να μειώσει τις περιπτώσεις αυτομόλυσης των ανδρών του, διέταξε να αφαιρεθεί οποιοδήποτε ύφασμα λευκού χρώματος από τις ενδυμασίες των στρατιωτών του, ακόμα και τα εσώρουχα, ώστε αυτοί να μην έχουν τη δυνατότητα να τα χρησιμοποιήσουν σαν λευκή σημαία. Παρόλα αυτά, οι Ιρακινοί στρατιώτες παραδίδονταν κατά χιλιάδες. 11 ημέρες μετά από την έναρξη του χερσαίου πολέμου, στις 28 Φεβρουαρίου 1991 οι συμμαχικές επιχειρήσεις τερματίστηκαν. Συνολικά, 180 ημέρες θαλασσίων επιχειρήσεων, 38 ημέρες αεροπορικών βομβαρδισμών και 100 ώρες χερσαίας επίθεσης ήταν αρκετές για τη συντριβή του τέταρτου μεγαλύτερου στρατού του κόσμου. Οι απώλειες των συμμάχων ανήλθαν σε 392 νεκρούς, 21 αιχμαλώτους, 15 κατεστραμμένα άρματα μάχης και 38 αεροσκάφη. Οι Ιρακινοί, μόνο κατά τη διάρκεια των 100 ώρων των χερσαίων επιχειρήσεων υπέστησαν την ολοκληρωτική καταστροφή των 12 μεραρχιών τους, την απώλεια 1.300 αρμάτων μάχης, την καταστροφή 1.200 τεθωρακισμένων οχημάτων, καθώς και 285 πυροβόλων. Κατά τη διάρκεια της κατοχής του Κουβέιτ από τα Ιρακινά στρατεύματα εκτελέστηκαν 1.082 πολίτες. Στον πόλεμο αυτόν οι αμερικανικές δυνάμεις για πρώτη φορά δοκίμασαν τη χρήση βομβών απεμπλουτισμένου ουρανίου συνολικού βάρους περίπου 800 τόνων. Σημειωτέ ότι το απεμπλουτισμένο ουράνιο U-238 παραμένει ενεργό για 1 δισεκατομμύριο χρόνια. Οι ολέθριες επιπτώσεις αυτών των όπλων έπληξαν εξίσου τους στρατιώτες της Συμμαχίας και του Ιράκ, προκαλώντας μεσοπρόθεσμα καρκινογενέσεις, τερατογενήσεις και άλλα. Υπολογίζεται ότι περίπου 90.000 Αμερικανοί στρατιώτες προσβλήθηκαν από το λεγόμενο σύνδρομο του κόλπου. Οι οικολογικές καταστροφές που προκάλεσαν οι Ιρακινοί με την ανατείναξη των πετρελαιοπηγών ήταν ανυπολόγιστες. Ο αριθμός των νεκρών αμάχων από Ιρακινά και συμμαχικά πυρά παραμένει άγνωστος. Τέλος, αναπάντητα παραμένουν κάποια ερωτήματα σχετικά με τις ενέργειες τόσο του Σαντάμ, όσο και των Ηνωμένων Πολιτειών. Ειδικότερα, ανεξήγητος είναι ο λόγος που η Ιρακινή πολεμική αεροπορία παρέμεινε καθυλωμένη στο έδαφος ακόμη και όταν η Βαγδάτη βομβαρδιζόταν και που ο Ιρακινός στρατός δεν εισέβαλε άμεσα στη Σαουδική Αραβία πριν προλάβουν οι σύμμαχοι να την προστατέψουν. Επίσης, απορία γεννάει η επιλογή των Ηνωμένων Πολιτείων να μην προχωρήσει το συμμαχικό στράτευμα ούτε μία σπιθαμή εντός της Ιρακινής επικράτειας και να μην ανατρέψει το καθεστώς του Σαντάμ, όταν είχε τη δικαιολογία και στο πλευρό της είχε όλη τη Δύση και όχι μόνο. Εάν η απάντηση στα παραπάνω ερωτήματα είναι το στρατηγικό λάθος, τότε αυτό το λάθος πληρώθηκε πολύ πιο ακριβά τα επόμενα χρόνια. Το 2003 ξέσπασε ο λεγόμενος Δεύτερος Πόλεμος του Κόλπου. Ο Σαντάμ ανατράπηκε, αλλά οι εχθροπραξίες τυπικά έληξαν 8 χρόνια αργότερα με την επίσημη ανακοίνωση του τερματισμού της αμερικανικής παρουσίας στο Ιράκ. Στο χρονικό αυτό διάστημα περισσότεροι από 5.000 Αμερικανοί στρατιώτες έχασαν τη ζωή τους, ενώ ο αριθμός των αμάχων παραμένει άγνωστος, ανερχόμενος στους εκατοντάδες χιλιάδες.